σήμερα μαζί μας 42 εταιρείες και χαίρομαι να πω πάμπολους φοιτητές που έχουν την ευκαιρία να μιλήσουν με εταιρείες, μεγάλες εταιρείες της Ελλάδος αλλά και του εξωτερικού, πιο μικρές επίσης εταιρείες, μικρομεσαίες επιχειρήσεις που έχουν επιλέξει να μας επισκεφτούν εδώ σήμερα για τις ανάγκες των εταιριών τους, αλλά και για να βοηθήσουν τους φοιτητές μας να αποκτήσουν εμπειρία σε συνεντεύξεις, να πάρουν κάποιο feedback για τα βιογραφικά τους και για να μας τιμήσουν ευρύτερα με την παρουσία τους. Και είναι κάτι το οποίο είναι θεσμός πλέον για μας, το κάνουμε εδώ και περίπου 20 χρόνια. Είμαστε βασικά ένα επιχειρηματικό πανεπιστήμιο που ο στόχος μας είναι όταν τελειώνουν οι φοιτητές μας και εκεί πραγματικά φαίνεται να είναι οι επιχειρήσεις να είναι έτοιμες να πάρουν τους φοιτητές μας έτσι ώστε να μπορέσουν να έχουν υπεραξία μέσα στον οργανισμό τους. Ενώ βρισκόμαστε μέσω κρίσης, έχουμε τόσες πολλές εταιρείες που ήρθαν γιατί πραγματικά θέλουν να βρουν και άλλους απόφοιτους από αυτούς που τώρα έχουν στον οργανισμό τους. Μας ενδιαφέρει να χτίσουμε μια γερή ομάδα από παιδιά που έχουν πάθος με την πληροφορική, παιδιά που θέλουν να βελτιώνονται συνεχώς, παιδιά που γενικότερα έχουν θέληση για μάθηση και για εξέλιξη. Είναι η δεύτερη φορά που είμαστε στις ημέρες καριέρας του ΣΥΦΤΗ. Έχουμε πραγματοποιήσει πάρα πολλές συναντήσεις και έχουμε βρει πάρα πολύ ενδιαφέροντα παιδιά. Σαν απόφοιτη του ΣΥΦΤΗ δεν έχω παρά να πω ένα τεράστιο ευχαριστώ, διότι με το που αποφοίτησα μέσα σε ένα διάστημα 15 ημερών βρήκα κατευθείαν δουλειά, απορροφήθηκα και όλα αυτά χάρη σε αυτό το κολέγιο, το οποίο πραγματικά δίνει την ευκαιρία σε παιδιά τα οποία ενδιαφέρονται και θέλουν πραγματικά να εργαστούν, να απορροφηθούν και μάλιστα στο αντικείμενό τους. Είναι η δεύτερη χρονιά που συμμετέχω στα career days του Πανεπιστημίου, γιατί θεωρώ πως είναι κλειδί για την επαγγελματική κατάρτιση και για την ανάπτυξη των skills αλλά και των στόχων που έχει ένας φοιτητής, ειδικά στην ηλικία μου, το να συμμετέχει σε τέτοιες δραστηριότητες.